Χθες έπαιζε, έτρεχε σαν τρελό έκανε. Τι έγινε. Πώς έκανα κάτι στο χωρί του. Να το γυρίσουμε να το δούμε το ποδαράκι. Το πίσω δεξί του πόδι κάτι έχει. Σαν να έχει κάτι το πίσω δεξί του πόδι. Τώρα πάει καλά όμως, μια χαρά πάει. Είναι τέτοιος, θα φαίνεται κάνει επίτηδη για να το λυπηθούμε. Πονηρός είναι. Κοίτα φάτσα. Έλα άστον τώρα, εντάξει, τον έλεγα.